Σημαντικές αλλαγές στο τηλεοπτικό τοπίο της Ουγγαρίας και περιορισμούς στον τρόπο μετάδοσης ειδήσεων φέρνει νέα νομοθεσία που προβλέπει την αύξηση του ποσοστού των τηλεοπτικών προγραμμάτων με ταμπλόιντ περιεχόμενο. Ουσιαστικά, η δημόσια τηλεόραση της Ουγγαρίας και τα δύο τηλεοπτικά κανάλια εθνικής εμβέλειας θα μπορούν σε ποσοστό 35% του συνολικού προγράμματός τους να προβάλλουν ειδήσεις που σκοπό έχουν να εντυπωσιάσουν ή να σοκάρουν και παρουσιάζονται με τη χρήση γραφικών, μουσικής, ειδικών εφέ. Με τον ίδιο νόμο περιορίζεται ο χρόνος μετάδοσης ειδήσεων σε 45 λεπτά. Δεν υπάρχουν δικαιολογημένα κίνητρα πίσω από την απόφαση, λέει ο δικηγόρος Γκάμπορ Πόλιακ. Η πρόθεση είναι ξεκάθαρη. Το κοινό να έχει πρόσβαση σε λιγότερες ειδήσεις και μάλιστα στα ενημερωτικά προγράμματα θα εντάσσονται περισσότερες ειδήσεις εντυπωσιασμού ή που θα αφορούν εγκλήματα. Είναι προφανές ότι η κυβέρνηση θέλει οι πολίτες να βλέπουν λιγότερες ειδήσεις ώστε να έχουν λιγότερη γνώση του τι γίνεται στον κόσμο. Όπως λέει ο εξειδικευμένος σε θέματα media νομικός, πουθενά στον κόσμο δεν υπάρχει νομοθεσία που να περιορίζει τον χρόνο μετάδοσης ειδήσεων. Η κυβέρνηση Όρμπαν καταργεί επίσης διάταξη που απαγόρευε ένας επιχειρηματίας να είναι ιδιοκτήτης παραπάνω του ενός ραδιοσταθμού. Ο αναλυτής Ντάνιελ Τζάλαϊ υποστηρίζει πως πρόκειται για φαινόμενο συγκεντρωτισμού. Στο παρελθόν υπήρχαν πολλοί ραδιοσταθμοί που ανήκαν σε εταιρείες βιτρίνες και από πίσω βρισκόταν κάποιος ολιγάρχης. Πλέον μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Διαβρώνεται ο πλουραλισμός και αυξάνεται η πολιτική επιρροή μιας πλευράς. Τα μεγάλα κανάλια της Ουγγαρίας συμμορφώθηκαν άμεσα. Το ιδιωτικό TV2, ιδιοκτησίας εισηγμένης γερμανικής εταιρείας, που είχε δελτία ειδήσεων 60 λεπτών, τα περιόρισε στα 25, ενώ ενέταξε στο πρόγραμμά του ημίωρο ενημερωτικό πρόγραμμα ταμπλόιντ. Το ίδιο έκανε και το ουγγρικό RTL.